μπάλα τώρα έφτασε χαμηλά στο Μοχάμετ Φαγέ. Τραβήχτηκε πολύ πίσω για να γλιτώσει από τα μακριά χέρια του Φώτση, αλλά κατάφερε να σκοράρει. Κλάρκ, τελειώνει η επίθεση του Προμηθέα, πρόλαβε να πετάξει την μπάλα ο Αμερικάνος και μάλιστα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Καλάθης θα πάρει αυτό στην επιλογή, δεν ήταν ούτε αυτή η επίθεση του Παναθηναϊκού σωστή. Ο Προμηθέας θέλει να τρέξει, ο Τζόουνς θα σκοράρει. Ο Καλάθης θα πάρει από τα χέρια του Μπουρούση. Ρίβερς για 3. Αυτός δεν μιμήθηκε τους συμπαίκτες του. Την μπάλα στα χέρια του Τζόουνς. Και τώρα ο Κλάρκ θα δοκιμάσει για 3. Θα βρει και πάλι στόχο ο Κέιντριν Κλάρκ. Ρίβερς για 3. Κλάρκ στο rebound εύκολα χωρίς αντίπαλο. Βρήκε μπροστά του τον Μπουρούση. Θέλει να τα βάλει με τον Μπουρούση. Κακό τελείωμα, ο Γκίκας βγήκε νικητής. Ο Φαγέ θα δοκιμάσει γρήγορα για 3. Είχε έμπνευση ο Αφρικανός. Παπάς. Τον Παπαντονίου μπροστά του. Μπουρούσης. Κέρδισε και την παγίδα του Μουρ και κάρφωσε στο καλάθι του Προμηθέα. Παπάς, χαμηλά στον Μπουρούση. Λάθος πάσα, κατέληξε όμως και πάλι στα χέρια του Μπουρούση. Μπάλα, εξαιρετική πάσα του Φώτση, τελείωμα από τον Παπά. Εσείς είδατε τους πράσινους. Ο Γκίκας τώρα. Στην παγίδα του Παναθηναϊκού εγκλωβίστηκε ο Γκίκας. Ο Τζέιμς και ο Ρίβερς έκλεψαν. Ο Τζέιμς κάρφωσε στο καλάθι των Πατρινών. Προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Ενώ το μάτς μπαίνει στην τελική του ευθεία 66-68. Γκίκας για 3. Κι άλλο μεγάλο τρίποντο από τον Νίκο Γκίκα μπροστά στα χέρια, τα απλωμένα χέρια του Τζεντήλε. Κάνει πολύ μεγάλο παιχνίδι ο Έλληνας γκάρντ. Τζέιμς τώρα για τον Παναθηναϊκό. Τον επιτηρεί ο Γκίκας. Ο Τζέιμς θα πάρει την επιλογή με ένα σουτ. 69-70. Εύστοχος ο Παπάς. 69-71. Δικαίωμα για μία ακόμη βολή. Ο Παναθηναϊκός χαμήλωσε την πεντάδα του για την επόμενη άμυνα, προκειμένου ο Πασκουάλ να έχει τη δυνατότητα να αλλάζει σε κάθε σκριν του Προμηθέα. Ο Μπουρούσης τώρα με την μπάλα στα χέρια. Ο Φελντέιν, ο Προμηθέας προσπαθεί να κάνει φάουλ. Πέρασε αρκετός χρόνος. Ο Τζέιμς θα βγάλει στον Φελντέιν. Θα τελειώσει το παιχνίδι με αυτό το τρίποντο του Φελντέιν. Και ο Παναθηναϊκός θα περάσει διαπυρός και σιδήρο από την Πάτρα. Θα κερδίσει 69-72. Έναν ατρόμητο Προμηθέα σήμερα.